αποστολωτική απάντηση σε όλους αυτούς που κατηγορούν το πάτριο εορτολόγιο και νουθεσία συγχρόνως προς πιστούς παλαιοημερολογίτες. Το ξέρεις, αγαπητέ μου χριστιανέ, ότι το νέο ημερολόγιο είναι σχίσμα και αυτοί που το ακολουθούν είναι σχισματικοί? Το ξέρεις ότι το σχίσμα στην Εκκλησία, εάν δεν θεορδοθεί έγκαιρα, γίνεται αίρεσης, και όμως καταφέρονται εναντίον των γνησίων Ορθοδόξων χριστιανών, των χλευαστικώς παλαιοημερολογητών, οι οποίοι παραμένουν στην πατρόα μας ευσέβεια? Το ξέρεις, αγαπητέ χριστιανέ, ότι η Εκκλησία με το νέο γιορτάζει με δύο ημερολόγια, τις ακίνητες γιορτές με το νέο και τις κινητές με το παλαιό, όπως είναι το Τριώδιο και η Πεντηκοστή? Το ξέρεις ότι 8 μήνες γιορτάζεις με το νέο και 4 με το παλαιό? Το ξέρεις ότι το νέο ημερολόγιο, παύλα εορτολόγιο, ως νεωτερισμός έχει αναθεματιστεί 5 φορές από τους Αγίους Πατέρες της Ορθοδόξου Εκκλησίας, οι οποίοι για αυτό το θέμα συγκρότησαν τις Πανορθόδοξες Συνόδους τα έτη 1583, 1587, 1593 και 1848. Το ξέρεις, αγαπητέ μου χριστιανέ, ότι η αλλαγή του ημερολογίου στην Ελληνική Εκκλησία έγινε το 1924 αυθαίρετα και δικτατορικά και επιβλήθηκε με θανάτους, φυλακίσεις, βανδαλισμούς του κλήρου αλλά και του λαού? Γνωρίζεις ότι η αλλαγή του ημερολογίου έσχισε την Ορθόδοξη Εκκλησία σε 2 κομμάτια, σε νεοημερολογήτικη Εκκλησία και παλαιοημερολογήτικη, και προσέκρουσε στο σύμβολο της πίστεώς μας? Γνωρίζεις ότι η αλλαγή του ημερολογίου έσχισε την Εκκλησία του Χριστού, δηλαδή ο πιστός λαός? Αυτό το αμάρτημα ούτε με αίμα μαρτυρίου δεν ξεπλένει, λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Το ξέρεις, αγαπητέ αδελφέ, ότι το νέο ημερολόγιο καταργεί πολλές φορές την νηστεία των Αγίων Αποστόλων, και όμως αυτή η νηστεία είναι διορισμένη με αποστολική εντολή? Το ξέρεις ότι το νέο ημερολόγιο είναι εφεύρεση των αιρετικών παπών και των Λατίνων της Ρώμης για ζημιά της Ορθοδοξίας, και γι' αυτό το καταδίκασαν οι Άγιοι Πατέρες? Γνωρίζεις, αγαπητέ αδελφέ, ότι το παλαιό, το πάτριο εορτολόγιο είναι εγκεκριμένο και αγιασμένο από όλους τους Αγίους της Εκκλησίας, γιατί με αυτό γεννήθηκε ο Χριστός και πάνω σε αυτό θεσπίστηκαν οι γιορτές της χριστιανικής θρησκείας και οι μνήμες των Αγίων μας? Το ξέρεις ότι το Πάσχα είναι διορισμένο από την πρώτη Οικουμενική Σύνοδο να γίνεται από 22 Μαρτίου μέχρι 25 Απριλίου, ποτέ όμως το μήνα Μάιο, όπως συμβαίνει με την εφαρμογή του νέου ημερολογίου? Το ξέρεις ότι τα Χριστούγεννα, Πρωτοχρονιά και Θεοφάνεια γιορτάζεις με το νέο και το Πάσχα γιορτάζεις με το παλαιό? Το ξέρεις ότι στα Ιεροσόλυμα, στον Πανάγιο Τάφο του Χριστού, βγαίνει το Άγιο Φως και εκεί έχουν το παλαιό ημερολόγιο? Γνωρίζεις ότι τα περισσότερα εκατομμύρια των Ορθοδόξων χριστιανών ακολουθούν το παλαιό ημερολόγιο θρησκευτικός και για την εμπορική και υπόλοιπη ζωή τους το νέο? Γνωρίζεις ότι η εφαρμογή του νέου ημερολογίου στην Εκκλησία είναι μεταρρύθμιση και αυτή καταδικάζεται από την Εκκλησία με ανάθεμα, όπως έχει ήδη καταδικαστεί? Γνωρίζεις, αγαπητέ, τι θα πει ανάθεμα? Ιδού η απάντηση. Ανάθεμα θα πει να είναι κάποιος καταδικασμένος μαζί με τον διάβολο στο σκοτεινό πύρ της αιωνίου κολάσεως και να είναι χωρισμένος από τον Χριστό, ο οποίος είναι φως και ζωή αιώνιος. Αυτό θα πει ανάθεμα. Δεν το φοβάσαι, αγαπητέ αδελφέ? Δεν βλέπεις από τότε που εφαρμόστηκε το νέο ημερολόγιο στην Εκκλησία ήρθαν τόσα άσχημα που βλέπουμε στους χριστιανούς, όπως έξαλλες μόδες ενδυμασιών, κουρέματα και ξυρίσματα ιερέων, να βγάλουν ράσα τώρα θέλουν, καταφρονούν τις νηστείες, καπνίζουν οι ιερείς και άλλα πολλά που δεν μπορούμε να τα περιορίσουμε σε μία ομιλία.
Ξέρεις ότι το παλαιό ημερολόγιο το χρησιμοποίησαν όλοι οι Άγιοι χωρίς να βλάψει ούτε αυτούς ούτε την Εκκλησία. Ποιο είναι λοιπόν το σωστό? Ποιο είναι το πρέπον? Ποιο πρέπει να ακολουθείς? Τι σου λέει η Εκκλησία και η συνείδησή σου? Τι θα πάθεις αν κρατήσεις εκείνο που κράτησαν όλοι οι Άγιοι? Τι ωφέλησε την Εκκλησία το νέο ημερολόγιο? Τι έβλαψε την Εκκλησία το πάτριο εορτολόγιο? Γιατί να είσαι έξω από την Εκκλησία των Αγίων Πατέρων? Το ξέρεις, κάθε πρόσθετη ή αφαίρεση κατά της θρησκείας είναι αμαρτία και λογίζεται βλασφημία προς το Άγιο Πνεύμα, το οποίο φώτισε τους Αγίους Πατέρες μας, γι' αυτό τα πάντα καλώς διατάξεντο. Το ξέρεις ότι κάθε αμαρτία και βλασφημία των ανθρώπων θα του συγχωρηθεί από το Θεό, αλλά βλασφημία κατά του Αγίου Πνεύματος δεν θα τη συγχωρέσει ούτε στον εδώ ούτε στον μελλοντικό κόσμο. Το στόμα του Χριστού μας τα είπε αυτά μέσα από το Ματθαίον Ευαγγέλιο. Το ξέρεις ότι εκείνοι οι θεολόγοι ή κληρικοί οι οποίοι λέγουν ότι το ίδιο είναι, αν πας με το νέο ή με το παλιό, δεν λένε την αλήθεια, κι όμως δεν είναι το ίδιο. Το ξέρεις ότι είναι μεγάλη πλάνη το να ρίχνεις την ευθύνη στους προτέτειους της μεταρρύθμισης και να λες εκείνοι φταίνε, εμείς δεν φταίμε. Κι όμως εμείς φταίμε όταν αδιαφορούμε για την πίστη μας και την ψυχική σωτηρία μας και τους ακολουθούμε. Αν έλεγα να πέσουμε στον γκρεμό ή στη θάλασσα, θα έκανες το ίδιο? Ασφαλώς όχι. Το ίδιο κάνε τώρα. Μην πέσεις στο ψυχικό χάος της απώλειας και της κόλασης ακολουθώντας το νέο ημερολόγιο, το οποίο καταδίκασαν 5 φορές οι Άγιοι Πατέρες. Επιστροφή στην πατρόα μας ευσέβεια, μετάνοια και εξομολόγηση των αμαρτιών μας, και τότε θα δούμε το καθαρό φως του Χριστού, το φως της Ορθοδοξίας, το φως της χάριτος του Αγίου Πνεύματος. Έτσι θα συμφιλιωθούμε με το Θεό και θα επιτύχουμε την ψυχική μας σωτηρία. Αμήν.